Είναι η πρώτη σου φορά? Πρώτη, ναι. Πώς νιώθεις? Ασφάλεια. Να συνεχίσω. Σου έχω εμπιστοσύνη. Σε έχω πονέσει ποτέ? Ποτέ. Ίσως λίγο για το καλό μου. Αυτό ήταν. Θα άρχισε 1-2 φορές το χρόνο, θα τα λέμε, θα τα βρίσκουμε και θα τα προλαβαίνουμε όλα. Ουρολογία σημαίνει επαφή. Τον τελευταίο καιρό δεν έχω όρεξη. Είναι θέμα αυτοπεποίθησης. Πρέπει να μάθω να λέω όχι, όλο ναι λέω. Ελάτε, να πείτε ένα ναι και σε μένα επιτέλους. Έχετε έρθει 5 φορές. Δεν είμαι ψυχολόγος, ουρολόγος είμαι. Ελάτε να κάνουμε την εξέταση να διορθώσουμε το πρόβλημά σας. Δεν είναι θέμα ψυχολογίας. Είναι θέμα ουρολογίας. Στη δική της λειτουργία. Τι λέει? Υπερπλασία προστάτα. Το δόλιο. 10 χρόνια είχε συμπτώματα. Μια φορά δεν ήρθε να τον εξετάσω έστω προληπτικά. Απαράδεκτος. Κινδυνεύει να διαλύσει το σπίτι του. Δεν τα θέλει. Δεν τα θέλει. Και ποιος σου το είπε? Η γυναίκα σου. Η γυναίκα μου. Αυτή. Πότε έχεις το επόμενο διαθέσιμο ραντεβού? Η αισθητική της λειτουργία κλείνει ραντεβού μόνη της. Κάτσε ρε Μιχάλη, τι ερωτήσεις είναι αυτές? Πότε πήγα στην τουαλέτα, πόσες φορές πήγα στην τουαλέτα, τι έκανες στην τουαλέτα, πώς το έκανα στην τουαλέτα μέχρι που μου είπες ότι έχω και ακράτεια. Τι διαχρησία είναι αυτή ρε φίλε, 5 λεπτά γνωριζόμαστε. Ωραία όλοι περίεργοι. Τι παίρνεις ρε φίλε? Το ιστορικό σου παίρνω, Λευτέρη. Ουρολόγος είμαι. Τι θες να σου πάρω, την πίεση? Στον ουρολόγο μας τα λέμε όλα. Τίποτα δεν είναι ταμπού. Αυτό θα γίνει σουξέ. Πρέπει να εξετάσω λεπτομέρως. Θα το πω στη μαμά μου. Μην της πεις κάτι. Μπορεί να χρειαστεί επαφή. Θα το πω στη μαμά μου. Μην της πεις τίποτα. Δεν μπορώ να το ελέγξω. Θα το πω στη μαμά μου. Ακράτεια. Κρατήσου. Δεν μπορώ να το ελέγξω ιατρικά. Φέρε τη μαμά σου να την εξετάσω και θα της το πω εγώ. Μα Τη Δευτέρα με τη μαμά σου στον ουρολόγο. ακράτεια. Γελάς μέχρι να χρειαστείς ουρολόγο.